Καλησπέρα. Λοιπόν, είχα πει θα δείξω κάποια πράγματα, γιατί πολλοί μου στέλνουν τι έχω πάνω στη σημαδούρα, τι να αγοράσω, ειδικά οι νέοι. Δεν είμαι κάποιος expert. Κάνω αυτό το πράγμα εδώ και 10 χρόνια, μ' αρέσει. Προσπαθώ να έχω τα πάντα, να είμαι καλυμμένος. Κυρίως χειμώνα, λαβράκια και χταπόδια. Το καλοκαίρι, μαύρα ψάρια. Τώρα αυτή η σημαδούρα και αυτά τα πράγματα που έχω είναι μια μέρα πριν το ατύχημα. Είχα ετοιμάσει ψάραγματα, να πάω για ψάρεμα, τελικά δεν πήγα και θα αργήσω πολύ να πάω. Οπότε, η τσάντα όπως την είχα, τι έχω μέσα, το πρώτο μέρος. Καταπνευστήρας. Η σειρά θα είναι λίγο ό,τι να είναι. Μάρκερ, one shot, πολύ βολικό και πολύ μικρό και πολύ εύχριστο. Ουρητήρι Part 1. Κάμερα. Κλασικά Sony AS50. Τίμη για τα λεφτά της και για ό,τι κάνει. Floating, στεγανό, νούμερο 1. Αυτό, αν πάρουμε μόνο τα κλειδιά μαζί μας και η παραλία είναι safe, ή αφήσουμε το κινητό στο μηχανάκι. Floating, νούμερο 2. Εδώ ένα χειροποίητο. Φτιάξαμε για τον φίλο μας τον Μπάρι 1 και πήραμε και εμείς ακόμα ένα. Είναι της Lalilas. Sorry, αλλά έχω ένα χέρι. Έχει και μια μετατροπή για να χωράει και να κρατάει ένα Galaxy S23 Ultra συν τα κλειδιά από το μηχανάκι. Εδώ πέρα για το κινητό. Ένα ολόκληρο καλοκαίρι και χειμώνας, ασπροπρόσωπο. Νερό με ηλεκτρολίτες για ένα 2 ώρο ψάρεμα. Για περισσότερες ώρες θέλουμε λίτρο. Εδώ έχει τη ζυγαριά αν πιάσουμε τα ψάρια. Για μετά, να ξέρουμε. Το πιο χρήσιμο κομμάτι του ψαρέματος είναι αυτό, το GPS. Το πιο χρήσιμο εργαλείο, ένα κομμάτι που γλιτώνει χρόνο. Ψαροβελώνω. Και σημαντικό, εδώ και εδώ να είναι εντάξει. Έψαχνα ροφό 5 κιλά, έψαχνα χταπόδια, τα μάζευα ένα-ένα. Γιατί έσκασε η μπετονιά. Οπότε σημαντικό να είναι και αυτή πιο καλά κλιπαρισμένη από τη βέργα. Ένα ξελεπιστήρι της Triangle. Πάει παρέα με τη ζυγαριά άμα πιάσουμε τα ψάρια. Ένα δεύτερο γιατί άμα το ξεχάσεις, το ξέχασες. Και πάει παρέα με τα άλλα δύο, ζυγαριά και ξελεπιστήρι, σαπούνι. Πάρει και εσύ ένα, ξέρεις. Λοιπόν, το σημαντικότερο εργαλείο του ψαρέματος. Εδώ. Έχω κόψει 3 φορές σχοινή. Αλλιώς δεν ξέρω κι εγώ τι θα έχει συμβεί. Ψαλίδι για τα λεοντόψαρα που δεν βρήκαμε ούτε ένα φέτος. Ευτυχώς έχω πολύ καιρό να το χρησιμοποιήσω, εξολκαίας. Εδώ έρχεται η ασφάλεια.
Διπλή σημαδούρα Ocean Marker, 2 σημαίες, δεν τις βλέπουνε. Δυστυχώς. Παθούν πολλές φορές. Εδώ ένα σπάνιο είδος για πολλούς. Πολλοί θα καταλάβετε, με το που δείτε τι. Έχω 2 και δεν τις αλλάζω με τίποτα. Micro Mask. Όποιος τη βρει την παίρνει με κλειστά τα μάτια. Τρέχει και την παίρνει. Ούτε τιμή δεν ρωτάει. Και εδώ βάζει τις κάμερας. Επίσης πάρε ένα τέτοιο, ξέρεις εσύ, είναι για μετά τη θάλασσα, ξέπλυμα, με ζεστό για το χειμώνα νερό. Εδώ, καφετήρες, πάνε παρέα, πάντα 2 γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι θα συμβεί ή ποιος θα το ξεχάσει ας πούμε, ονόματα δεν λέμε. Επίσης, πάντα μέσα, one shot, rings για τη βέργα, για το φτερό, ειδικά όσοι το έχουμε πάνω το φτεράκι. Γλιτώνει από πολλά μπλεξίματα μέσα σε τρύπες, σε βράχους, σκαλώματα και σε λάθος σκόπευση. Όπως πάντα, μια δεύτερη ψαροβελόνα και κάποιες δεύτερες τάπες, γιατί όπως ξέρετε όλοι τα ξεχνάμε και τα χάνουμε. Ξέρω, αλλά δεν βολεύει. Ένα άλλο σημαντικό, δεν το έχω εδώ, το δικό μου, και αυτό δικό μου είναι, αλλά γάτζος σεξουαλικαίας. Ο συγκεκριμένος είναι μέανδρος, πολύ καλός, αλλά μικρός. Υπάρχει ένας χειροποίητος από το Μάνο τον Κοντογιάννη, γύρω στα 3,5 μέτρα. Το χρειάστηκα αρκετές φορές, όχι τα 3 μέτρα, τα 3 μέτρα χρειάστηκα 2 φορές και θα είχαν και ψάρι και βέργα, αλλά και αυτό κάνει τη δουλειά του. Γιάννη, το 3μέτρο το θέλω πίσω. Και βοήθεια μαζί με ασφάλεια. Είναι το μέσο που κρατάει εμάς, την ασφάλεια, τη βοήθεια, τη σημαδούρα. Μετά από χρόνια και αρκετές ανέμες, κατέληξα one shot και βολική και επιπλέει τέλεια και δεν μπάζει νερό, είναι massif, έχει πάρα πολύ καλή πλεύση, πάρα πολύ καλή εργονομία, χωράει αρκετό σχοινί, αυτό είναι γύρω στα 35 μέτρα, βαρύδι KM του κιλού για πάνω μας, το έχω πάνω μου στη ζώνη, ασφαλίζω, απασφαλίζω, το ποντίζω, δουλεύει εδώ και 4 χρόνια μέσα σε βράχια, δεν έχει πάθει τίποτα. Είναι σε τέλεια κατάσταση για αυτά που έχει τραβήξει και για αρκετά μπουφόρ. Όποιος ξέρει πού ψαρεύω, πώς ψαρεύω, ξέρει ότι είναι πολλά τα μπουφόρ μου. Οπότε και μεγάλη κόντρα. Λοιπόν, ένα χρήσιμο για τη μέση, μπάντζι, στριφτάρι, μπάντζι, είναι μέσα δεν φαίνεται, σκηνή από όπλο, 17, περνάει μέσα από το σωλήνα, περνάει το μπάντζι από μέσα, βγαίνει στην άλλη μεριά, πάλι σε στριφτάρι, πάλι σε μπάντζι και από εδώ πέρα ενώνουμε τη σημαδούρα. Σημαδούρα δεν μπορώ να φουσκώσω αυτή τη στιγμή, αλλά είναι αυτή εδώ. Θα τη δείξω μισό λεπτό. Την παίρνεις και τη φτιάχνεις όπως θέλεις. Από κάτω έχω βάλει ελιές για τα όπλα και από πάνω κρατάει
τα πάντα. Μπαίνουν όλα αυτά που έχετε δει από πάνω.